A parte buona, non ci mette la DIN. Έτσι πετάει το sunflower, κύριε. Για τραβάτε. Κάποιος θα βγάλει το καλύτερο να μου το δώσει. Γιατί και το βγάλει και Άρα, Χριστόφο, πάλι γυάλισες πάλι με τα τέτοια, με τα πρότυπα. Αυτό που είναι, το μωρέ. Αυτό που είναι. Για να πηγαίνεις με τα αλήκα. Τα αλήκες πάτε! Πάμε λίγο να περάσει από πέξι το πίπλωτα και την γυρνάω, πάμε. Δεν είχαμε κανένα κανόνα να του κάνουμε service λίγο τα φρένα και τέτοια έτσι. Πήγαινε από κάτω και κάνε τα χέρια σου, το κρατάς. Θα κρατάει. Αυτό θα είναι ωραίο. Να βάζω βίντεο τώρα. Έρχονται και δύο. Πάμε περιστροφή. Πού θα το κάνεις σήμερα πλάκα. Δεν έχει παραγγείλει. Ποιος είναι από τη φωτογραφία. Μάγκες, λεπτά θα δώσετε, όχι μόνο τραβάτε βίντεο. Βίντεο τραβάτε. Θα λεφτάει το μυαλό σου. Αυτό είναι ρε μαλάκα, τα νεύματα λεπτά είναι. Αυτά και είναι τα νήματα. Τώρα τι έχεις, Μαρία, κάποια τώρα. Δεν πάει ένας από απέναντι να έχουν διαφορετικές λήψεις. Ανέβω κάπου ψηλά εγώ ρε, πάμε να ανέβω πάνω. Σηκώσε το λίγο εκεί πέρα, γιατί έχει πληρώσει ο άνθρωπος. Θα έρθει η Έλενα ρε. Πρέπει στο γάμισο δεν θα το πω. Άντε, γεια. Ακόμα ναι, ρε.